εισαγωγή στο δοκίμιο και στις ασκήσεις που έχει το βιβλίο στην εισαγωγή στο δοκίμιο. Τώρα, το δοκίμιο είναι ένα είδος γραπτού λόγου με το οποίο έχουν ασχοληθεί διακεκριμένοι άνθρωποι των γραμμάτων, των τεχνών και της επιστήμης. Υπάρχουν βέβαια πολλές απόψεις για το τι είναι δοκίμιο. Στο προηγούμενο βιντεάκι έχουμε δει αναλυτικά το δοκίμιο, τα χαρακτηριστικά του γνωρίσματα, τη δομή του δοκιμίου, ποιες μορφές του δοκιμίου και άλλα. Τώρα, με βάση τα παρακάτω αποσπάσματα, αυτά δηλαδή που υπάρχουν μέσα στο βιβλίο, συζητήστε τις απόψεις διαφόρων συγγραφέων για το δοκίμιο. Προσπαθήστε πρώτον να εντοπίσετε τα κοινά σημεία των απόψεων αυτών. Δεύτερο, να συνοψίσετε τα χαρακτηριστικά του δοκιμίου, στα οποία αναφέρονται οι συγγραφείς. Είπαμε, είναι ασκήσεις που υπάρχουν μέσα στο βιβλίο. Για να δούμε την απάντηση. Οι θέσεις των συγγραφέων έχουν αποκλίσεις και δεν μας δίνουν ένα σαφή ορισμό. Διακρίνουμε όμως κάποια κοινά χαρακτηριστικά. Πρώτον, χαρακτηρίζεται από το προσωπικό και ιδεολογικό χαρακτήρα ένα δοκίμιο, από την υποκειμενικότητα αλλά τη συντομία και τον ωραίο λόγο, την καλλιέπεια στο λόγο. Δεύτερον, αποτελεί μια δοκιμή, όπως είπαμε, γιατί δεν αναλύει ένα θέμα επιστημονικά από όλες τις πλευρές και εκφάνσεις, αλλά ο δοκιμιογράφος εξετάζει το θέμα από τη δική του οπτική γωνία. Τρίτον, μπορεί να παρουσιάζει ένα θέμα ως προς τα αποτελέσματά του, τα αίτια του, πώς μπορεί να αντιμετωπιστεί, αλλά και να κάνει χρήση στατιστικών δεδομένων ή να αναφέρεται σε μια μόνο άποψη, σχετικά βέβαια με τα παραπάνω στοιχεία. Τέταρτον, απευθύνεται στη λογική αλλά και στο συναίσθημα και μπορεί να χρησιμοποιεί και την ποιητική συνυποδηλωτική αλλά και την αναφορική λογική λειτουργία της γλώσσας ανάλογα με το τι θέλει να πετύχει. Τώρα, έτσι ο Παπανούτσος αναφέρεται στην έκτασή του που είναι σύντομη σε σχέση με την πραγματεία. Ο Νάκας αναφέρει ότι είναι ένα ενδιάμεσο είδος ανάμεσα στη φιλοσοφία, λογοτεχνία και επιστήμη. Και ο Μαρονίτης ότι είναι κάτι ανάμεσα στη λογοτεχνία και την πληροφορία, δηλαδή κάτι ανάμεσα στο λογοτεχνικό είδος και πληροφοριακό είδος. Τώρα, το δοκίμιο είναι μια προσπάθεια να προσεγγίσει ένα επιστημονικό, κριτικό, ηθικό θέμα, ακόμα και ιστορικό ή φιλοσοφικό και ανάλογα χαρακτηρίζεται. Το δοκίμιο λοιπόν κάνει μια τέτοια προσπάθεια έτσι, να προσεγγίσει τέτοια θέματα. Να επισημάνουμε ότι δεν αποτελεί ούτε έκθεση αλλά ούτε και πραγματεία. Προσπαθεί άλλοτε να διδάξει, να τέρψει, να πληροφορήσει και άλλοτε να πείσει, απλουστεύοντας τα θέματα του για να μην είναι δυσνόητο το περιεχόμενό του. Αντιμετωπίζει ό,τι πραγματεύεται με υποκειμενική άποψη και απευθύνεται στη λογική, είπαμε, αλλά και στο συναίσθημα. Ανάλογα χρησιμοποιεί, είπαμε, και την αντίστοιχη λειτουργία της γλώσσας. Πάμε στην επόμενη ερώτηση του βιβλίου. Διαβάστε τα παρακάτω αποσπάσματα από δοκίμια. Το πρώτο είναι του Μοντένι, που θεωρείται πατέρας του δοκιμίου. Το δεύτερο του Χιούμ, εισηγητή του είδους στην Αγγλία. Και φιλόσοφος βέβαια, ο Χιούμ, γνωστός έτσι, στην κατηγορία των εμπειρικών φιλοσόφων. Ποια από τα χαρακτηριστικά του δοκιμίου έχετε επισημάνει διαβάζοντας τα παραπάνω κείμενα? Ο δοκιμιογράφος. Οι δοκιμιογράφοι πρώτον, περιδιαβάζουν ελεύθερα το χώρο των ιδεών. Δεύτερον, έχουν σκόπο να πληροφορήσουν. Τρίτον, εκθέτουν απλά τις ιδέες τους. Τέταρτον, θέλουν να μας διασκεδάσουν, να μας πείσουν ή να μας συγκινήσουν. Δικαιολογήστε την άποψή σας διαλέγοντας κάποια παραδείγματα μέσα από τα κείμενα. Να δούμε την απάντηση. Διακρίνουμε ότι ο Μοντένι περιδιαβάζει στον χώρο των ιδεών ελεύθερα και εκθέτει με ένα ευχάριστο τρόπο τις προσωπικές του θέσεις. Σημείο μέσα από το κείμενο. Το πνεύμα μου είναι δύστροπο, μέχρι να δραχτεί και να τραφεί από τις αδικίες. Το ύφος του είναι σαν να μας εξομολογείται κάτι, αλλά χωρίς τάση για να μας πείσει για όσα γράφει. Χρησιμοποιεί το πρώτο εινικό πρόσωπο, αλλά και το τρίτο εινικό και πληθυντικό πρόσωπο, κάνοντας διάφορες διαπιστώσεις και γενικεύσεις. Με τη χρήση του δεύτερου εινικού προσώπου επιθυμεί να διδάξει. Έχει στοχαστικό λόγο, αλλά απουσία επιχειρημάτων. Ένα παράδειγμα με πειράζει ακόμα και να βάζω στο νου μου σκέψεις ανομολόγητες. Έχει ποιητική γλώσσα και οι ιδέες είναι συνδεδεμένες ενιερμικά. Να γιατί πρέπει κάθε λίγο μέχρι τα σωθικά σου, φαίνεται εδώ η μεταφορική συνυποδηλωτική λειτουργία της γλώσσας. Σε αντίθεση, ο Χιούμ, ο εμπειριστής, είπαμε φιλόσοφος, στοχεύει στο να πληροφορήσει, να αναλύσει με σαφήνεια και να πείσει τον δέκτη για την υπακοή στους νόμους και στην εξουσία. Γι' αυτό το λόγο χρησιμοποιεί τη λογική και τη κυριολεκτική δηλωτική λειτουργία της γλώσσας και με λογικό τρόπο
χρησιμοποιεί τις απόψεις του, οι οποίες είναι τεκμηριωμένες. Σε αντίθεση, είπαμε, με το κείμενο το προηγούμενο. Ανάλογα έχει επίσημο τυπικό ύφος, ακόμα χρησιμοποιώντας το πρώτο πληθυντικό πρόσωπο, βάζει και τον εαυτό του μέσα στο κοινωνικό σύνολο. Όταν χρησιμοποιείται το τρίτο ενικό και πληθυντικό πρόσωπο, αναφέρεται, είπαμε, σε αποδεκτές γενικές διαπιστώσεις και απόψεις. Τι από τα παρακάτω εννοεί ο Μοντένι με τη φράση «Οι χειρότεροι από τους τρόπους και τις πράξεις μου δεν μου φαίνονται τόσο άσχημοι όσο μου φαίνεται άσχημο και δηλώ να μην τολμώ να τους ομολογήσω». Πρώτον, ακόμα και οι χειρότερες πράξεις είναι προτιμότερες από τα άσχημα λόγια. Δεύτερον, οι κακές πράξεις είναι οι κακοί τρόποι και οι κακοί τρόποι δεν είναι και τόσο κακοί όσο φαίνονται. Και τρίτον, χειρότερο και από τους κακούς τρόπους και τις πράξεις είναι η δειλία να μην τολμάς να τους ομολογήσεις. Απάντηση. Η τρίτη απάντηση είναι η σωστή. Για να μπορέσει κάποιος να εξομολογηθεί μια κακή πράξη που την έπραξε, είτε συνειδητά είτε ασυνείδητα, ενσυνείδητα δηλαδή είτε ασυνείδητα, πρέπει να διαθέτει θάρρος, ηθικό ανάστημα και ψυχική τόλμη. Αυτό γίνεται για να λειτουργήσει η εξομολόγηση λυτρωτικά, καθαρτικά, απελευθερωτικά, να επέλθει η κάθαρση με την αναγνώριση των σφαλμάτων του. Ακόμα και σε αυτή την περίπτωση μπορεί να αποκτήσει την αυτογνωσία και να αναλάβει την ευθύνη των πράξεών του απέναντι στο κοινωνικό σύνολο. Επόμενη ερώτηση. Ποιο είναι το νόημα της φράσης? Η δυσκολία για το καθένα μας είναι η εξομολόγηση, ενώ θα έπρεπε να είναι η πράξη. Αναπτύξτε τη σκέψη σας μέσα σε μια παράγραφο 80-100 λέξεων. Ο άνθρωπος όταν έχει επίγνωση του εαυτού του, δηλαδή το γνώθησε αυτόν όπως έλεγε ο Σωκράτης, τότε γνωρίζει ποιες είναι οι δίκαιες και ποιες οι άδικες πράξεις, το καλό από το κακό. Σε αυτή την περίπτωση κινείται με βάση το καλό, ώστε να μην βλάψει τους άλλους. Γι' αυτό και η προσπάθειά του θα πρέπει να είναι να μάθει να πράττει σύμφωνα με το αγαθό, γιατί αλλιώς παρασύρεται και στρέφεται προς άδικες πράξεις. Ακόμη είναι σημαντικό να δρά χωρίς εγωιστική διάθεση, για να ικανοποιήσει δηλαδή μόνο το εγώ του, κάνοντας κακό στους άλλους. Γιατί τότε διακατέχεται από υπέρμετρη ωφελημιστική διάθεση και διαφορεί για τις πράξεις του. Αν έχετε και φέρετε μόνο από το συναίσθημα αυτό και όχι από τη λογική, τότε θα πράττει μόνο το άδικο και οι συνέπειες θα είναι σοβαρές μαζί με τις αντίστοιχες ποινές κυρώσεις. Ο συγγραφέας μας λέει ότι ο άνθρωπος που διαπράττει κάτι κακό θα πρέπει να το ομολογεί χωρίς να φοβάται για τις κυρώσεις που θα ακολουθήσουν. Γιατί μέσα από αυτή την ομολογία θα έρθει η ψυχική και η ηθική του κάθαρση. Πάμε στην επόμενη ερώτηση. Συζητήστε το περιεχόμενο της παρακάτω φράσης, στο δεύτερο κείμενο. Διαβάζουμε τη φρασούλα. Πάμε να δούμε την απάντηση. Σε μια οργανωμένη κοινωνία πολιτών, ο κάθε πολίτης είναι υποχρεωμένος να εξυπηρετεί τα συμφέροντα και τις επιδιώξεις του κοινωνικού συνόλου. Γι' αυτό το λόγο και επειδή ο άνθρωπος είναι κοινωνικό και πολιτικό κατά τον Αριστοτέλη, πρέπει να υπακούει στην εξουσία που και αυτή είναι αναγκαίο να φροντίζει για την ευημερία της κοινωνίας. Η υπακοή στους νόμους και στους άρχοντες έρχεται μέσα από την ανάγκη και την ευδαιμονία όλων. Διαφαίνεται ότι υπάρχει μια αντιπαράθεση με το κοινωνικό συμβόλαιο εδώ του Ρουσό, που αναφέρει αυτό ότι η πολιτική εξουσία απορρέει από την αμοιβαία κοινή συμφωνία των πολιτών και η υποταγή οφείλεται σε κοινωνική συγκατάθεση των πολιτών στην εξουσία και τους νόμους. Να βρείτε τα συνώνυμα και τα αντώνυμα των λέξεων που ακολουθούν. Πάμε να δούμε την πρώτη λέξη. Δύστροπος, κακότροπος, δύσκολος, ιδιότροπος, ανάποδος κτλ. Συνώνυμα. Αντώνυμα. Ανεκτικός, καλόβουλος, πρόθυμος, τα υπόλοιπα τα διαβάζετε μόνοι σας. Ευχαρίστηση. Χά, ικανοποίηση, εφορία. Αντίθετο, λύπη, πικρία, δυσαρέσκεια. Αναπαύομαι. Ησυχάζω, το συνώνυμο ηρεμώ, γαληνεύω. Το αντώνυμο δουλεύω, καταπονούμε, κουράζομαι και τα υπόλοιπα. Ωραίγομαι. Το συνώνυμο θέλω, επιθυμώ, λαχταρώ, ποθώ, νοστιμεύομαι. Το αντώνυμο, το αντίθετο, αδιαφορώ, αντιπαθώ, μισώ, απεχθάνομαι κτλ. Υποχρεώνω, το συνώνυμο, καταπιέζω, αναγκάζω, επιβάλλω, εξουσιάζω, περιορίζω κτλ. Το αντώνυμο, επιτρέπω, απαλλάσσω, αφήνω κλπ. Ανομολόγητος είναι ο μυστικός,
είναι ο άδειλος, είναι ο άφατος, ο άρρητος, ο ανίποτος, μεμπτός, απερπής. Συνώνυμα. Τα αντώνυμα είναι ο φανερός, ο ολοφάνερος, ο άμεμπτος, ο άσπυλος κτλ. Κουράγιο. Συνώνυμο. Θάρρος, τόλμη, γενοψυχία, ηρωισμός. Αντώνυμο δέος, φόβος, δίλιασμα, τολμία, ητοπάθεια κτλ. Ελευθεροστομία, ειλικρίνεια, ευθύτητα, κριτομυθία, παρησία, τα συνώνυμα. Τα αντίθετα, υποκρισία, κρυψίνια, προσποίηση, ανηλικρίνεια, διπροσωπία, αυτολογοκρισία. Προσποιητός, το συνώνυμο, επίπλαστος, ψεύτικος, υποκριτικός, ανηλικρινής κλπ. Αντώνυμο, φυσικός, ειλικρινής, απλός, ευθύς, ανυπόκριτος, ανεπιτίδευτος. Κουσούρι, το συνώνυμο μειονέκτημα, ψεγάδια, τέλεια κλπ. Το αντώνυμο αρετή, προσόν, χάρισμα. Μασκαρεύω, το συνώνυμο μεταμφιέζω, μεταμορφώνω, παραποιώ. Το αντίθετο εκθέτω, παρουσιάζω, φανερώνω. Ανελαίητος, συνώνυμο αλίπητος, βίος, αμήλικτος, ανάλγητος, αδυσόπιτος, άπονος. Το αντώνυμο ήπιος, καλόκαρδος, μαλακός, πονόψυχος, φιλάνθρωπος. Το καθήκον, συνώνυμο υποχρέωση, δέσμευση, επιταγή, χρέος. Το αντώνυμο δικαίωμα, απέτηση, δικαιοδοσία, αξίωση. Υποταγή, το συνώνυμο δέσμευση, εξάρτηση, υποτέλεια κτλ. Το αντώνυμο αυτοβουλία, ελευθερία, ανυπακοή κτλ. Συναλλαγή, συνώνυμο ανταλλαγή, δοσοληψία, διαπλοκή, επικοινωνία. Και το αντώνυμο δυσπραξία, πραγία. Θριαμβεύω, συνώνυμο προκόβω, επιτυγχάνω, καταφέρνω, επικρατώνικο, κατορθώνω κτλ. Αντώνυμο νικέμαι, αποτυγχάνω, ηττώμαι. Και πάμε να δούμε την επόμενη ερώτηση που έχει σχέση με το κείμενο «Η δύναμη της μάζας». Η πλάνη δεν είναι τύφλωση, η πλάνη είναι ανανδρεία, όπως αναφέρει ο Νίτσε. Μελετήστε το κείμενο αυτό προσεκτικά και συζητήστε το στη τάξη. Προσπαθήστε να εντοπίσετε το θέμα, την άποψη του συγγραφέα, τα μέσα πειθούς που χρησιμοποιεί για να τεκμηριώσει την ερμηνεία του φαινομένου που τον απασχολεί, την πρόταση που διατυπώνει στο τέλος του κειμένου για να αντιμετωπιστεί το πρόβλημα και δώστε επίσης την περίληψη του κειμένου σε 20-25 στίχους. Για να δούμε την απάντηση. Βρίσκεται το θέμα στην πρώτη περίοδο του κειμένου υπό μορφή ερώτηση. Το θέμα δηλαδή βλέπουμε πρώτα. Η επιρροή της κοινωνίας στο άτομο και τη διαμόρφωση της συμπεριφοράς του, πώς υιοθετεί πρότυπα και αξίες ζωής, σχηματίζει αντιλήψεις και ιδεολογία. Σε ποιο βαθμό έχει αυτοβουλία και ελευθερία ο άνθρωπος και ποιοι είναι οι περιορισμοί που δέχεται από την κοινωνία. Η άποψη του συγγραφέα και η βασική ιδέα του έργου του είναι ότι δεν είμαστε ελεύθεροι όσο θέλουμε να πιστεύουμε, γιατί μας καθορίζουν οι κοινωνικές συμβάσεις και έτσι διαμορφώνονται οι αντιλήψεις των πεποιθήσεών μας, των ανθρώπων, δηλαδή της κοινής γνώμης. Τα μέσα πειθούς που χρησιμοποιεί για να πείσει είναι η επίκληση στη λογική και στην αυθεντία. Επιχειρήματα. Στην παράγραφο την τρίτη, επαγωγικό συλλογισμό στο συμπέρασμα, ώστε αναγνωρίσουμε τη δουλειά μας. Στην τέταρτη παράγραφο, επαγωγικό συλλογισμό επίσης στο συμπέρασμα, έτσι σπάσει την κρούστα της να ελευθερωθεί. Στην πέμπτη παράγραφο, επιχείρημα κοινωνικότητας ανθρώπου, χρειάζεται τους άλλους για να τους κρατήσει κοντά του, προβαίνει σε παραχωρήσεις. Τεκμήρια. Τρίτη παράγραφος, αναφέρει το πείραμα το συγκεκριμένο. Παράγραφος τέταρτη, παραδείγματα προσωπικά. Παράγραφος πέμπτη, παρουσιάζει παραδείγματα ψυχολόγων, κοινωνιολόγων που αναφέρονται στη λογική εξήγηση του φαινομένου. Και παράγραφος τρίτη, πέμπτη και έκτη, έχουμε επίκληση στην αυθεντία. Ο Αμερικάνος ψυχολόγος, για παράδειγμα, οι ψυχολόγοι κοινωνιολόγοι, Αριστοτέλης και Τόμας Άς κτλ. Τέταρτο, συμπερασματικά, ο συγγραφέας στο τέλος εκφράζει την άποψη ότι είναι εφικτό ο άνθρωπος μόνο με τον ορθολογισμό, την νόηση, μπορεί να περιορίσει και να επιβληθεί στην αισθηκτώδη φύση του. Με αυτόν τον τρόπο δεν θα άγεται και φέρεται από άλλους, ούτε θα αναγκάζεται να υπόκειται σε καταπιέσεις ή εξευτελισμούς. Για να το κατορθώσει αυτό θα πρέπει να διακατέχεται από την ανδρεία, την αρετή, αλλά και να έχει πνευματικότητα. Έτσι θα απαλλαγεί από κάθε μορφή πλάνης και θα μπορέσει να αντικρίσει την αλήθεια.
Το θέμα με το οποίο ασχολείται, πάμε στο επόμενο, έτσι. Το θέμα με το οποίο ασχολείται ο δοκιμιογράφος, δηλαδή όταν λέμε το επόμενο, είναι την περίληψη του κειμένου σε 20-25 στίχους. Το θέμα λοιπόν με το οποίο ασχολείται ο δοκιμιογράφος έχει σχέση με την επίδραση που μπορεί να ασκεί η κοινωνία, στον τρόπο που επηρεάζει τη σκέψη του, αλλά και να διαμορφώνει ανάλογα τη συμπεριφορά του. Οι άνθρωποι όμως δεν είναι σε θέση να αντιληφθούν ή ακόμα να αποδεχτούν αυτή την επίδραση που είναι φανερή σε όλα τα επίπεδα της ζωής τους. Αυτό συμβαίνει γιατί έχει χάσει την πνευματικότητα, την πνευματική του ελευθερία ο άνθρωπος και το εγώ του δρά αρνητικά στο να κατανοήσει κάθε αρνητική επιρροή που δέχεται από το κοινωνικό περιβάλλον. Για να καταδείξει αυτή την κατάσταση και το πόσο το άτομο έχει γίνει μάζα και η ψυχολογία του εξαρτάται από αυτήν, ο δοκιμιογράφος αναφέρεται σε ένα πείραμα που δείχνει ότι η στάση του αυτή καθορίζει και το μέλλον του. Οι άνθρωποι αρνούνται οποιαδήποτε επίδραση και ακόμα πιο πολλοί δεν παραδέχονται το σφάλμα τους. Παρουσιάζει επίσης στη συνέχεια παραδείγματα κομφορμισμού και ότι το πλήθος, ιδιαίτερα σε περιόδους κινδύνων, κρίσεων, και ότι το πλήθος, ιδιαίτερα σε περιόδους κινδύνων ή κρίσεων, δέχεται χωρίς να κρίνει τις ειδήσεις, αναφέρει ότι αυτό το φαινόμενο έχει τις ρίζες του στην κοινωνικότητα του ανθρώπου, όμως από την άλλη πλευρά ο άνθρωπος διαθέτει τη λογική και αυτή μπορεί να συντελέσει θετικά για να αποδεσμευτεί από τα ένστικτα ή τα λάθη του. Έχει τη δυνατότητα μέσα από την ελεύθερη βούληση να απελευθερωθεί, αν πραγματικά το επιδιώξει και ιδιαίτερα αν κατανοήσει ότι αυτή η υποταγή είναι δουλεία και με την ηθική ανδρεία και την πνευματική εγρήγορση να αποδεσμευτεί και να ελευθερωθεί μέσα από την επίγνωση της κατάστασής του και την αποδοχή βέβαια της κατάστασής του. Τώρα, πάμε να δούμε το επόμενο. Ο συγγραφέας αρχίζει την παράγραφο 1 και την παράγραφο 6 με ένα ερώτημα. Τι πετυχαίνει κατά τη γνώμη σας με την τεχνική των ερωτήσεων στη κάθε περίπτωση? Απάντηση. Το πρώτο ερώτημα είναι η θέση και η βασική ιδέα, ο προβληματισμός του συγγραφέα. Αυτή την αναλύει στο κείμενο που ακολουθεί, με αυτόν τον τρόπο προκαλεί το ενδιαφέρον και την προσοχή του δέκτη και στη συνέχεια το δοκίμιο έχει ένα ανεπίσημο διαλεκτικό χαρακτήρα με τον αναγνώστη. Υπάρχει το δεύτερο ερώτημα που προκύπτει ουσιαστικά από την διαπραγμάτευση του θέματος και αποτελεί το συνδετικό κρίκο ανάμεσα στην ερμηνεία του κοινωνικού κομφορμισμού και με τους τρόπους αντιμετώπισης και έτσι πετυχαίνει την ενότητα και αλληλουχία στη δομή του δοκιμίου. Επόμενη ερώτηση. Σχολιάστε τη χρήση των παρενθέσεων στην πρώτη παράγραφο. Με τις παρενθέσεις επιδιώκεται να επεξηγήσει, διασαφηνίσει και να αναλύσει τους όρους για να είναι ξεκάθαρες οι έννοιες που χρησιμοποιεί. Στο τέλος της σελίδας υπάρχει παρένθεση σύντομα και με σαφήνεια για να επεξηγήσει τις έννοιες, μικρή κοινωνία, τρόπος και μέτρα μέχρι την ομάδα. Δεν είμαστε τόσο ελεύθεροι να σχηματίσουμε τις εντυπώσεις, τις πεποιθήσεις, το πρόγραμμα των επιδιώξεών μας όσο νομίζουμε. Να σχολιάσετε την επιλογή του πρώτου κριτικού προσώπου από τον συγγραφέα. Απάντηση. Με τη χρήση του πρώτου πληθυντικού προσώπου, ο συγγραφέας μας δείχνει ότι συμμετέχει και αυτός, όπως και τα άλλα άτομα, στην επίδραση του κοινωνικού συνόλου και στις επιδράσεις του από τα άλλα άτομα και στις επιδράσεις που δέχεται από τα άλλα άτομα. Έτσι δείχνει πιο οικείος και φιλικός και το ύφος του γίνεται πιο προσιτό από όλους. Άρα, και κατανοητό βέβαια από όλους. Άρα ο συγγραφέας δεν είναι αποξενωμένος από τους συνανθρώπους του, συμμερίζεται, κατανοεί και παρουσιάζει με συμπόνια τα προβλήματά τους. Μετέχει στην αγωνία τους και δείχνει να είναι ένας από αυτούς που δέχονται όλα τα αρνητικά του κοινωνικού περιβάλλοντος και παρουσιάζει την καθολικότητα του φαινομένου. Πάμε να δούμε την επόμενη ερώτηση. Βλέπω με τα δικά μου μάτια, δεν μου την υπέβαλαν άλλοι. Σε τι νομίζετε ότι αποσκοπεί ο συγγραφέας με τη χρήση του ευθέως λόγου στο σημείο αυτό? Με τον ευθύ λόγο σε ένα κείμενο προσδίδεται αμεσότητα, παραστατικότητα και έμφαση. Αυτό φανερώνει
την ένταση που υπάρχει εκ μέρους των αναγνωστών και εκφράζει αυτούς που με τον υπέρμετρο εγωισμό τους δεν αποδέχονται ότι η κοινωνία επηρεάζει την κοινή γνώμη, το κοινωνικό σύνολο. Τοποθετεί όμως και τον εαυτό του, χρησιμοποιεί το ρήμα λέμε, για να δώσει αμεσότητα, οικειότητα και συμμετοχή στα όσα συμβαίνουν. Δηλώνει ότι κατανοεί αυτούς που είναι αντίθετοι με την παραπάνω θέση του, είναι και ο ίδιος μέσα σε αυτούς, αλλά είναι πιο ψύχρεμος και αντικειμενικός. Επόμενη ερώτηση. Έστω ότι θέλουμε να χωρίσουμε την παράγραφο 5 σε δύο μέρη, δηλαδή μικρότερες παραγράφους. Σε ποιο σημείο θα προτείνατε να χωριστεί και γιατί? Χρειάζεται σε αυτή την περίπτωση να γίνει κάποια αλλαγή στο κείμενο. Παρατηρήστε ότι στην παράγραφο 6 εναλλάσσονται εκτενέστερες και πιο σύντομες περίοδοι. Προσπαθήστε να εξηγήσετε με ποιον τρόπο η εναλλαγή αυτή βοηθάει το συγγραφέα να εκθέσει στους αναγνώστες την ερμηνεία του φαινομένου. Απάντηση. Αρχικά ο δοκιμιογράφος αναφέρεται στις θέσεις των ειδικών, ψυχολόγων, κοινωνιολόγων, του Αριστοτέλη κτλ. Μας παρουσιάζει τις θεωρίες και αναλύει το φαινόμενο, χρησιμοποιεί εμπειρικά δεδομένα και στηρίζει την ορθότητα της θέσης του. Ο χωρισμός της παραγράφου μπορεί να είναι ως ακολούθως. Πρώτον, οι ψυχολόγοι και οι κοινωνιολόγοι αποκλείουν τις αντίθετές τους, η εξήγηση εκ μέρους των ειδικών, η εξήγηση είναι χωρίς αμφιβολία πιστική, αυτό μπορεί να είναι η θεματική περίοδος της παραγράφου, η εξήγηση στο εστιατόριο είναι το σχόλιο και ο σχολιασμός της παραγράφου. Ο συγγραφέας στις σύντομες περιόδους εκφράζει τις βασικές του απόψεις με σαφήνεια και συντομία. Στις πιο εκτενείς παραγράφους αναλύει και αιτιολογεί, στηρίζει τη θέση του. Έτσι, με τρόπο κατανοητό και ευχάριστο, παρουσιάζει τις απόψεις του με ζωντάνια, φυσικότητα, χωρίς να κουράσει τον αναγνώστη. Ακόμα παρέχει οικειότητα και με φιλικό τρόπο προκαλεί το ενδιαφέρον του δεύτερου. Πάμε στην επόμενη ερώτηση, όχι υποχείριος, υποκείμενος κτλ. Μπορείτε να το διαβάσετε και να δούμε την απάντηση. Υποχείριος, υποταγμένος, υπόδουλος, εξαρτημένος. Υποκείμενος, υποβαλλόμενος, επηρεαζόμενος από, προς διοριζόμενος από. Αντικαθιστούμε τις υπογραμμισμένες λέξεις με άλλες συνώνυμες λέξεις και φράσεις, έτσι, και κάνουμε μια αναδιατύπωση. Όχι υποταγμένος σε, υπόδουλος σε, αλλά προσδιοριζόμενος από, υποβαλλόμενος σε, επηρεαζόμενος από ιδέες και στάσεις του κοινωνικού συνόλου είναι ο άνθρωπος. Σχολιάζει τη χρήση των παρενθέσεων στην πρώτη παράγραφο. Με τις παρενθέσεις επιδιώκει να επεξηγήσει, να διασαφηνίσει και να χρησιμοποιήσει όρους για να είναι ξεκάθαρες οι έννοιες που χρησιμοποιεί, το είπαμε αυτό, και είπαμε επίσης γιατί χρησιμοποιεί το πρώτο πληθυντικό πρόσωπο στην προηγούμενη ερώτηση. Είπαμε γιατί χρησιμοποιεί τον ευθύλογο στην ερώτηση που υπάρχει στο βιβλίο. Και πάμε να δούμε τώρα, συνεχίζοντας τις ερωτήσεις του βιβλίου, γιατί είναι και αρκετές. Ο Παπανούτσος βλέπει το δοκίμιο σαν μια γέφυρα επικοινωνίας σοβαρών συγγραφέων με απλούστερους αναγνώστες. Γι' αυτό πιστεύει ότι πρέπει να είναι ευπρόσιτο και πλατή το κοινό. Στο συγκεκριμένο δοκίμιο ο συγγραφέας χρησιμοποιεί διάφορα μέσα για να γίνει σαφής, να κάνει το κείμενο πιο ζωντανό και έτσι να επικοινωνήσει με τον αναγνώστη. Προσπαθήστε να εντοπίσετε κάποια από αυτά τα μέσα. Απάντηση. Στο δοκίμιο αυτό διακρίνουμε την απλοποίηση των ιδεών για να γίνει κατανοητό σε όλους το κείμενο. Οι θέσεις που χρησιμοποιεί μέσα στο κείμενο και οι απόψεις και οι ιδέες του. Πρώτον, το ύφος είναι φιλικό και οικείο, με απλότητα στην έκφραση. Αφού λέγεται έτσι θα είναι, να σπάσει την κρούστα της, γούστο, πονηρό ξεγέλασμα, καφενείο, καθώς λέμε, για να το λέμε κτλ. Δεύτερον, υπάρχουν εύλογα ερωτήματα στην πρώτη περίοδο, αλλά και στην αρχή της έκτης παραγράφου και διαφαίνεται έτσι μια μορφή επικοινωνίας, διαλόγου με τον αναγνώστη. Τρίτον, ακόμα επεξηγεί όπου χρειάζεται ή όπου χρειαστεί, με απλό και σύντομο τρόπο μέσα σε μια παρένθεση. Τέταρτον, χρησιμοποιεί παραδείγματα που είναι παραδεκτά από όλους για να ενισχύσει τις θέσεις του, αλλά και παραθέτει μεταφορές, παρομοιώσεις και σχηματολόγου για να είναι πιο προσιτός και ευχάριστος. Πέμπτον, με τη χρήση του πρώτου πληθυντικού προσώπου προσδίδει οικειότητα και συμμετέχει στην ομάδα,
και σε όσα παραθέτει και με τον ευθύ λόγο γίνεται πιο σαφής, άμεσος, δίνει ζωντάνια, παραστατικότητα στο κείμενο. Πάμε στην επόμενη ερώτηση. Υποστηρίζετε ότι το δοκίμιο έχει διδακτικό χαρακτήρα. Συζητήστε την άποψη αυτή με βάση το συγκεκριμένο δοκίμιο. Με ποιους τρόπους μπορούμε να πούμε ότι μας διδάσκει ο συγγραφέας? Έχει το δοκίμιο του τη μορφή της άμεσης διδαχής που συναντάμε σε καθαρά διδακτικά είδη λόγου, π.χ. σε ένα εκκλησιαστικό κήρυγμα, εγώ θα έλεγα π.χ. για παράδειγμα στην ποίηση του Καβάφη. Ας το δούμε εδώ. Απάντηση. Στο δοκίμιο είναι ο διδακτικός τόνος έμεσος και συγκαλύπτεται γιατί κυρίως αποσκοπεί στο να μας ευχαριστήσει, να πληροφορήσει, αλλά και να διδάξει τελικά. Διακρίνουμε ότι δεν χρησιμοποιεί την υποτακτική ή προστακτική για να μας συμβουλεύσει, αλλά ούτε και το δεύτερο ενικό πρόσωπο για να μας κάνει παρενέσεις, κάτι που πολλές φορές βέβαια βλέπουμε στα ποίηματα του Καβάφη. Αυτό σημαίνει ότι δεν έχουμε να κάνουμε με ένα ηθικό, διδακτικό δοκίμιο. Έτσι κάνει χρήση του πρώτου πληθυντικού προσώπου με έμεσο διδακτικό τόνο, με την πρόθεση να μας αφυπνίσει και να μας οξύνει την κριτική ικανότητα, γιατί έτσι θα κατανοήσουμε και θα πάρουμε τη διδαχή. Με έμεσο δηλαδή τρόπο, με πλάγιο τρόπο. Ένα παράδειγμα μέσα από το κείμενο, καθένας από εμάς μέχρι το απολύτρωση ελευθερία. Μόνο στον επίλογο διακρίνουμε ένα διδακτικό τόνο κατά κάποιο τρόπο, εκεί που αναφέρεται μόνο μέχρι την πνευματική εντιμότητα. Επόμενη ερώτηση. Ποια από τις παρακάτω απόψεις νομίζετε ότι υποστηρίζει ο συγγραφέας? Η δύναμη της μάζας είναι τόσο μεγάλη ώστε ο άνθρωπος δεν μπορεί να απαλλαγεί από τα δεσμά του κοινωνικού κομφορμισμού. Κάθε άνθρωπος μπορεί να προβάλλει αντίσταση στη δύναμη της μάζας αν τολμήσει να αντικρίσει με τις δικές του διανοητικές δυνάμεις τα πράγματα. Ελάχιστοι επώνυμοι διαθέτουν τις ικανότητες, ανδρεία και εντιμότητα για να αντισταθούν στη δύναμη της μάζας. Η απάντηση είναι σωστή, είναι η δεύτερη, έτσι από τη δουλεία των πολύ λίγο κλήρος. Και συζητήστε την άποψη του Νίτσε. Η πλάνη δεν είναι τύφλωση, η πλάνη είναι ανανδρεία. Απάντηση. Οι άνθρωποι κατά την πορεία της ανάπτυξης τεχνολογίας, αλλά και κάθε μορφής επιστημονικής έρευνας και επιτεύγματος, μπορεί να ασφάλουν στον τρόπο που χρησιμοποιούν τα μέσα και τα αποτελέσματα με σκοπό να κάνουν κακό στο κοινωνικό σύνολο. Είτε ασυνείδητα είτε συνειδητά. Είναι ανθρώπινο να κάνουν κάποια λάθη, αλλά άμα συνειδητοποιήσουν αυτό και το αποκρύψουν, πλανώνται και οι ίδιοι, αλλά και παραπλανούν και την κοινή γνώμη. Τότε δεν έχουν τη δύναμη να πράξουν με ηθικό τρόπο, αλλά επειδή φοβούνται ή δεν έχουν την τόλμη, δεν μπορούν να παραδεχθούν τα λάθη τους και την πλάνη τους. Αυτοί οι άνθρωποι είναι αδύναμοι, δειλοί και δεν έχουν την ειλικρίνεια να παραδεχτούν, είπαμε, την πλάνη τους. Έχουν ηθικές και πνευματικές παροπίδες, είναι ανασφαλείς με αυξημένο το εγώ που καθορίζει την ύπαρξή τους και φυσικά δεν διαθέτουν ψυχική αντίσταση, ψυχική δύναμη να αντισταθούν, βρισκόμενοι συνήθως σε σύγχυση και σε πλάνη. Ευχαριστώ πολύ. Αν σας άρεσε το βιντεάκι και θεωρείτε ότι σας βοηθάει, μπορείτε να κάνετε αν θέλετε εγγραφή στο κανάλι μου.